Καλησπέρα. Επειδή μας είπαν ότι βιάζονται, τους απειλώ λοιπόν και εγώ ότι θα το διαβάσω όλο. Καταρχάς να πω ότι ο Σύλλογος Ποντίων Φοιτητών για μένα ήταν και είναι σημάδι πάνω στη ζωή μου. Μου διαμόρφωσε χαρακτήρα, μου διαμόρφωσε προσωπικότητα, έβαλε το α και το ω. Θα προτιμούσα, αν μου ζητούσε κάποιος, θα σπουδάσεις αυτό που σπούδασες οικονομικά ή θα πας μόνο στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών, θα έλεγα θα πάω μόνο στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών και δεν μου χρειάζεται κανένα άλλο πτυχίο και εφόδιο για τη ζωή μου. Η αλήθεια είναι ότι έτσι ήθελα να ξεκινήσω και το έκανα, γιατί ακουστήκανε πολλά για αυτό το οποίο ζει η ανθρωπότητα αυτές τις μέρες. Και αυτό το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι ναι, όλοι είμαστε Γάλλοι. Γιατί όταν έγινε εκείνη η μεγάλη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, όλα τα γαλλικά φύλλα αναφερόντουσαν στους διωγμούς και στις θυσίες, να το πω με απλά λόγια, που ήταν σφαγές, δεν ήταν θυσίες, που δεχόντουσαν οι Έλληνες του Πόντου. Οπότε σήμερα μπορούμε να φροντοφωνάξουμε όλοι οι Πόντιοι και σίγουρα οι Έλληνες πρόσφυγες, ότι ναι, είμαστε όλοι Γάλλοι. Τώρα, για να μπω στα καθημάς, όπου είχα ένα χαρτί, γιατί νομίζω να πω δύο λόγια, αλλά τελικά η έκθεση που έχουν μπροστά εκεί τα παιδιά με έκανε να φέρω έτσι περισσότερα πράγματα. Καταρχήν, όταν για να έρθω στο σύλλογο, αυτό που με παρακίνησε ήταν ένα μικρό χαρτάκι σε τόσο μέγεθος, κολλημένο στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, σε έναν πίνακα ανακοινώσεων, όπου πάνω έγραφε Πόντος, ένας άδειος πίνακας, και έγραφε πάνω αυτό εδώ το χαρτάκι, με μικρά γράμματα, 21-31-59, Σύλλογος Ποντίων Φοιτητών. Αυτό. Δηλαδή, Πόντι είμαι, σπελί με φτάματο. Ειλικρινά. Περιμένανε με αυτό το χαρτάκι να έρθουν οι πρώτοι φοιτητές στο σύλλογο. Λοιπόν, βρέθηκε λοιπόν ένας αρχιπόντιος από την Αθήνα να πάρω αυτό το τηλέφωνο, γιατί δεν είχα κανέναν εδώ πέρα σαν νίκη και ένιωθα λίγο έτσι μια μοναξιά. Τα περισσότερα έτσι παιδιά σε φοιτητές μου ήταν πολύ κομματικοποιημένα, που δεν ξέρω εγώ τι, εμένα δεν μου αρέσαν αυτά. Με πολύ πολιτικοποιημένο άτομο, αλλά καμία σχέση με κόμματα. Και είπα, ίσως αυτοί να μην ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Και πήρα αυτό το τηλέφωνο. Πήρα μερικές φορές, πρωί, μεσημέρι. Ένα βράδυ λοιπόν το πέτυχα. Μου λένε, πού είσαι εσύ, έχουμε λέει χορό. Λέω, πότε έχετε χορό, ρε παιδιά. Λέω, το Δεκέμβρη. Οκτώβρης είναι. Μη στεναχωριέσαι, εσύ το Δεκέμβρη και είμαστε εντάξει. Λέω, καλά, το Δεκέμβρη. Όταν στο Δεκέμβρη, την πρώτη εβδομάδα του Δεκεμβρίου, πηγαίνω στο χορό, γυρνάω δεξιά, γυρνάω αριστερά, ήταν έτσι καμιά 500 άτομα, προσπαθούσα να βρω έτσι μια επαφή από κάπου, να πιαστώ τέλος πάντων. Τελικά μόνος μου σχεδόν πήγα να φύγω μέχρι το πρωί στις 5. Την ώρα που πήγα να φύγω, έχει εκεί στην είσοδο του χορού, πάντα βάζανε τα παιδιά τότε βιβλία. Και συνέχεια δεν ξέρω να το κάνουν ακόμα. Οπότε λοιπόν άρχισα να διαβάζω κάποια βιβλία και λέω, κάποιο θα έρθει να μου πει, αδερφέ, ενδιαφέρεσαι. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή ήρθε ο πλέον παραλός που θα γνωρίσει στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών. Κύριε Παρχαρίδη, δεν σας προλάβω. Ο Γιάννης ο Νικολαίδης, από την Κομωτινή. Και άρχισε να μου μιλάει στα ποντιακά, διάφορα έτσι ωραία. Μου θύμισε ακριβώς τον παππού μου, γουρουχλής αυτός, γουρουχλής και ο παππούς μου. Του απάντησα, αλλά μου είπε, εσύ πώς μου μιλάς, αδερφέ μου, λέει, αμον όρντουλης ο μέης. Λέω, ο παππούς είναι γουρουχλής, αλλά η αγία με την ανετράνη να λέει όρντουλης, οπότε όρντουλη δικά θα ακούσει. Κάπως έτσι ήταν η πρώτη μου σχέση και η πρώτη μου επαφή με το Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών. Με πολύ πείσμα, με πολύ πειθό, ο Γιάννης αυτό που καταφέραμε ήταν να μπω στο Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά του έκανα ένα πολύ μεγάλο ερώτημα. Γιατί πρέπει να μπω στο Διοικητικό Συμβούλιο, τι θέλει αυτός ο Σύλλογος. Εδώ βλέπω 29 τετραγωνικά και είμαστε 4 άνθρωποι. Μου λέει πρέπει να αγοράσουμε στέγη. Λέω μισό λεπτάκι. Είμαστε, λέω, 1, 2, 3, 4. Είμαστε αυτό το 29 και θα αγοράσουμε στέγη. Τώρα τι ταμείο έχουμε. Λέω, δεν έχουμε ταμείο. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι μόνο ποντιακό ανέκδοτο. Τίποτε άλλο. Τέλος πάντων, μου βάλε μέσα μου ένα σκοπό ζωής. Ωραία τα μαθήματα στο πανεπιστήμιο, δεν λέω. Αλλά ποτέ δεν ήμουν καλός φοιτητής. Στην παγκόσμια σταθερά ακολουθούσα και εγώ το 5.
αλλά μου βάλε ένα στόχο και ένα σκοπό ότι αυτός ο σύλλογος πρέπει να γίνει αυτό που ήτανε, με τα μέλη που είχε, και να μην ανάβει μόνο μια λάμπα με δύο ανθρώπους μέσα, με μια λίρα. Μπορώ να πω ότι μας πήρε χρόνο, αλλά υπήρξαν άνθρωποι που βοηθήσανε και με τιμάει που τους γνώρισα στη ζωή μου. Ο σύλλογος, θα τα αφήσω λίγο τη στέγη στην άκρη, προσπάθησε μέσα από πολλές δραστηριότητες, θέατρο, Αγγελική Παμπουκίδου, η οποία είναι σήμερα εδώ, το Πάντρεμαν, μισά Σαρακατσάνικα, μισά Ποντιακά. Εκπληκτική απόδοση από παιδιά τα οποία Ποντιακά μιλούσα μόνο εγώ. Φαντάζομαι καταλάβατε λίγο την προφορά μου, είναι λίγο σκυρή, έτσι, λόγω γιαγιάς. Αλλά τα υπόλοιπα παιδιά ήταν καλατσέτα Ποντιακά. Οπότε λοιπόν προσπαθήσαμε μαζί με την Αγγελική, η οποία γλωσσολόγος η ίδια, να τους δώσουμε και μια προφορά. Το θεατρικό αυτό πήγε Κοζάνη, Θεσπλήν Θεσσαλονίκης το 97, Κοζάνη, Κιλκής, Δράμα, Κομωτινή, Καστοριά, το Μονόπρακτο το έπαιξα και στην Αθήνα εγώ μόνος μου κάποια στιγμή, ας πούμε, σε μια εκδήλωση για τη γενοκτονία. Δηλαδή, το θέατρο είναι αυτό που μπορεί να δώσει ζωή στο σύλλογο, μπορεί να δώσει ζωή και στα νέα παιδιά. Και αυτό πράγμα μας έκανε ομάδα. Μας έκανε ομάδα δυνατή. Μαζί με παιδιά από την Καβάλα, ο Σάββας ο Τσεντεμεΐδης, από παιδιά από την Ιαννιτσά, ο Παντελής ο Ιαννιτσάς, πριν από μένα. Ένα από το θέατρο λοιπόν. Γύρω από το θέατρο φτιάξαμε και άλλα πράγματα. Φτιάξαμε ημερολόγια, φτιάξαμε μπλουζάκια. Πίσω δεν έχετε μπλουζάκια. Υπάρχει ένα μπλουζάκι που έχουμε κάνει, μια εξαιρετική ποιότητα ύφασμα από τον Τσορμπατζίδη, Πάφαλης, από το Αχλαδοχώρι Σερών. Μια εκπληκτική βιοτεχνία ο μπαμπάς. Ένα μπλουζάκι το οποίο έχει μπροστά το φροντιστήριο Τραπεζούντος και πίσω είχε το Σύλλογο Σπονδίων Φοιτητών, τον Μονοκέφαλο κτλ. Βλέπω ότι δεν το έχετε εδώ πέρα, έχω δύο. Και είπα ότι θα κρατήσω το ένα για μένα και το άλλο για το γιο μου. Θα κρατήσω ένα για το γιο μου, το δικό μου θα σας το στείλω, νομίζω ότι πρέπει να το έχουμε εδώ. Έτσι. Αφού κάναμε πολλά πράγματα και μαζευτήκαμε αρκετοί, όταν τελείωσε περίπου σχεδόν η θητεία μου, αυτό που είπαμε ως φοιτητές είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε, είναι να πάμε στην πατρίδα. Είναι τρομερό να νοσταλγείς μια πατρίδα που δεν την έζησες. Εγώ την πατρίδα την γνώρισα από τα βιβλία, κυρία Θεοφυλάκτου, τόσο για τον αείμνηστο πατέρα σας, αλλά και από πολλούς άλλους. Και αυτό, ειλικρινά τα βράδια, με έκανε να πηγαίνω σπίτι και να κλαίω για μια πατρίδα που δεν γνώρισα. Και δεν μπορούσα να καταλάβω τι είναι αυτό που τόσο πολύ μέσα μου δομεί και με παρακινεί προς εκείνη την περιοχή. Το 2002, λοιπόν, μαζευτήκαμε 10 φοιτητές, είπαμε θα πάμε. Μαθαίνουμε ότι εκείνη την εποχή, εκείνη την περίοδο, το καλοκαίρι, θα είναι εκεί και ο κύριος Διαμαντίδης ο Κώστας. Όσοι τον γνωρίζετε, νομίζω ότι καταλαβαίνετε ότι το να πάμε μία φορά έγινε επιταγή. Σίγουρα θα πηγαίναμε. Και όντως το 2002, ο Σύλλογος Ποντίων Φοιτητών, τα νέα παιδιά τρίτης και τέταρτης κάποια από εμάς γενιάς, πήγαμε από εκεί, από τα χώματα που αφήσαμε. Γυρίσαμε με πάρα πολλές αναμνήσεις στα μπαγάζια μας, αλλά η μεγαλύτερη ανάμνηση ήταν όταν ο ποταμός Γιαγλίντερε, το λέω καλά, σαν το Γιαγλίντερε, δεν είναι, ή κάνω λάθος. Όχι, ο Γιάμπολης. Ήταν ο Γιάμπολης, λοιπόν, ανεβήκαμε στη Σαράντα, ο Γιάμπολης ξεχύλισε. Και πήγε ο κύριος Διαμαντίδης, ενώ σταμάτησε το αυτοκίνητο και λέει αυτός που είχε το μείνει το νους, λέει δεν μπορείτε να περάσετε. Λέει ο κύριος Διαμαντίδης, ναι, πεχάσω, το λες. Εγώ αδεκνίζωσε. Και πήγε να περάσει έναν ορμητικό χήμαρο. Λοιπόν, 4 τον βουτήξαμε, γιατί θα τον εχάναμε κάτω στον κρεμό. Και τον βγάλαμε έξω. Και μετά μας έδειχνε τις κάλτσες του και λέει, κοιτάξτε, εγώ έχω κάλτσες, τις κράτησα. Αλλά δηλαδή δεν είχε μέσα του καθόλου φόβο. Βραδάς από θάνο, μου λέγε. Έπρεπε να αφήνετε με. Αυτή είναι η τρέλα του κύριου Διαμαντίδη. Ήταν πολύ ωραία και πολύ συγκινητική το δεκαήμερο εκείνο στον Πόντο. Σημαντικότερη θεωρώ για το Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών, πέραν ακόμη και αυτό το ότι ήμασταν στην πατρίδα, την ελάχιστη βοήθεια που δώσαν οι ταπεινότητές μας στην έκδοση του 14ου του καθηγητή του Κωνσταντίνου Φωτιάδη. Αυτός νομίζω ότι είναι ο πνευματικός πατέρας όλων των Ποντίων Φοιτητών και είμαι βέβαιος ότι είναι δίπλα του. Σε αυτόν οφείλουμε την...
Εγώ δάσκαλο. Θεόφιλε, μιλήσαμε και με τον κύριο Φωτιάδη, απλά δεν είναι σήμερα κοντά μας γιατί είναι στη Ρωσία. Ο δάσκαλος λοιπόν, για όλους όσοι ασχολούμεθα λίγο έτσι με την ιστορία, ήταν αυτό το οποίο ποτέ δεν κράταγε για τον εαυτό του και ήταν όλα για εμάς. Είχαμε τα κλειδιά του σπιτιού του για να πηγαίνουμε να παίρνουμε ό,τι βιβλία θέλουμε. Δεν νομίζω το κάνουν εύκολα άνθρωποι. Και ένα παραπάνω με τιμούσε ότι μου έλεγε: εσύ μπορεί να μπαίνει και από εδώ. Το από εδώ ήταν πίσω από το γραφείο του. Γιατί είχε βιβλία τα οποία. Φαντάζομαι ότι και σε άλλους ανθρώπους θα το έχει πει, αλλά ήταν πολύ τιμητικό όταν ερχόντουσαν πέντε άνθρωποι και μου έλεγε: εμένα, εσύ μπορεί να μπαίνει και από εδώ. Βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε. Νομίζω ότι αυτή η βοήθεια έρχεται ως επιστέγασμα και ως αντίδωρο, πώς το είπε ο πρόεδρος, ο κ. Αποστολίδης. Αντιχάρισμα. Πρέπει να ήμασταν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου τότε. Θυμάμαι λάθος το 2001. Θυμάμαι λάθος. Ήταν πρόεδρος ο Ακριτήρης Παναγιώτης. Ήρθα σαν αντιχάρισμα αργότερα. Για τη γενοκτονία αυτό που ήθελα να αναφέρω είναι έναν άνθρωπο ο οποίος νομίζω έδωσε πολιτικό αγώνα για την αναγνώριση και πρώτη φορά τον άκουσα να μιλάει εδώ την αίθουσα όταν ήμουν φοιτητής, τον Μιχάλη τον Χαραλαμπίδη. Νομίζω ότι του οφείλουμε και αυτού πολλά, τουλάχιστον όμως προς το θέμα της αναγνώρισης γενοκτονίας των ποντίων. Ιδιαίτερα όταν το 1994 τέθηκε από την Βουλή των Ελλήνων. Ο Μιχάλης ο Χαραλαμπίδης, για τους νεότερους, αυτό που προτείνω είναι να γκουγκλάρουν, δεν ξέρω όμως την έκφραση, 1996. Το έκτο συνέδριο του Πασόκ, όσοι είναι Πασόκ, τα γνωρίζουν. Η ομιλία του νομίζω ότι είναι καταλυτική. Όχι τόσο για τη γενοκτονία, όσο επειδή ψάχνουμε κάποιου προφήτε σήμερα. Δεν είναι προφήτη. Νομίζω ήξερε όταν μιλάει πολιτικά να μιλάει πολιτικά και όχι κομματικά. Γι' αυτό άλλωστε νομίζω και ότι ομόφωνα η Βουλή των Ελλήνων το 1994 αναγνώρισε τη γενοκτονία. Αυτό που θα ήθελα να προτείνω στου φοιτητέ μα σήμερα είναι να μαζέψουμε υπογραφέ όλοι οι φοιτητέ. Πρώην και νυν, και ιδιαίτερα νυν, αλλά όχι ηλεκτρονικές, πραγματικές υπογραφές σε χαρτί, να τις κάνουμε κανένα τόμο και να τις στείλουμε στον κύριο Φίλη. Γιατί καλές και οι πορείες μας, καλά και όλα μας, αλλά το να μαζέψουμε υπογραφές σε χαρτί σημαίνει κόπο, ο οποίος δεν γίνει σε μια μέρα, θα γίνει σε πάρα πολλές μέρες και ίσως να πάρει και μήνες. Και αυτό να στείλουμε στον κύριο Φίλη. Νομίζω ότι θα είναι το καλύτερο δώρο στον κύριο Φίλη για να κάτσει να ασχοληθεί λίγο με την ιστορία και όχι να πάρει αυτά του καφενείου. Γιατί μόνο από το καφενείο τα πήρε αυτά που μας είπε περί εθνοκράτησης. Θα ήθελα να κλείσω πραγματικά με τη στέγη. Συγγνώμη, σας έχω κουράσει. Αν σας έχω κουράσει, όντως θα τα πω όμως, είναι στέγη. Σας είχα πει λοιπόν ότι το μικρόβιο, το μπόλιασμα μπήκε το 96 όταν πρώτο μπήκα στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών, ότι πρέπει να αγοράσω μια στέγη. Έστω για τους τέσσερις. Γι' αυτό μου παίζει λίρα, γι' αυτό μου τραγουδάει και για τους άλλους δύο που χορεύουν. Πρέπει να έχουν μια στέγη. Γιατί δεν φτάνουν τα λεφτά για το ενίκιο. Γι' αυτό πρέπει να αγοραστεί η στέγη. Το οργανώσαμε αρκετά καλά. Ώστε να μαζευτούν λεφτά από το χορό. Από 400 προσκλήσεις, κάναμε έναν 1.000-1.200. Σε αυτό βοήθησε πάρα πολύ η μασονία. Κύριε Σουμανταρίδη, χρωστάμε πολλά στη μασονία των Ματσουκαίων της Κοζάνης. Ήμασταν τέσσερις, Αθήνα, Καβάλα, Κομωτινή, Καστοριά. Και τη χρονιά του 98 μας ήρθαν 14, 54, δεν θυμάμαι. Όλοι από Κοζάνη. Χαραυγή, το Ψιλάρ, Άγιος Ριάκιο, όρα, Ξηρολίμνη, Πορτορά. Άρχισα να μαθαίνω τα χωριά. Και λέω, παιδιά, θα έρθω και στα χωριά σας. Πρέπει να δούμε τι γίνεται. Αυτά τα παιδιά δώσανε ακόμη μεγαλύτερη όθεση στο να πούμε, παιδιά, δεν είμαστε λοιπόν για τους τέσσερις, αλλά είμαστε για πολλούς, οι οποίοι μπορούν να γίνουν και χιλιάδες. Όσον αφορά το δάνειο για την αγορά του σπιτιού, το ποσό το οποίο ανέρχεται είναι 7 εκατομμύρια. Αποφάσισαμε να βρούμε δάνειο. Είχαμε μαζέψει 7.900 και το σπίτι έκανε 15 εκατομμύρια. Και λέμε, δεν μπορούμε να βρούμε άλλα. Ο κύριος Πρίτανης, ο κύριος Παπαδόπουλος, είναι εν ζωή. Χαίρομαι γιατί θυμάμαι ότι είχε, ξέρω ότι είχε προβλήματα υγείας τότε. Άξιο τέκνο, δεν το λέω, δεν νομίζω ότι χρειάζεται ταπεινότητά μου να το πει αυτό. 1.200 την πρώτη φορά, κύριε Πρόεδρε, μου λέει, δεν είναι για τη στέγη, μην το πείτε αλλού. Είναι για να πάρετε στολές. Κύριε Πρόεδρε, είναι ότι στολές. Αυτά καταγράφονται όλα. Άλλες 700.000 μετά, κύριε Πρόεδρε, είναι για να πάρετε ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Κύριε Πρίτανη, μην το συζητάτε, θα σας φέρω και τιμολόγια. Λέω, καλά, όταν τα φέρεις, εγώ δεν θα είμαι Πρίτανης, οπότε. Να είναι καλά, μαζευτήκανε 2 εκατομμύρια. Άρα πέραν λοιπόν από τις χορηγίες, τις μικρές που παίρναμε,
πήραμε κάτι. Η μέρη είναι ποντίον κυριών, 500.000 δραχμές. Και μετά τα υπόλοιπα προσπαθήσαμε αρκετά. Ο κ. Φωτιάδης είχε μια πολύ καλή γνωριμία και χαίρομαι που την βλέπω σήμερα εδώ. Νομίζω ότι ήταν ο καθηγητής, τον κύριο Λυσαρίδη. Τα λέω καλά. Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης. Θυμάμαι καλά. Θυμάμαι καλά. Άξιος γιος, νομίζω. Γιατί και ο μπάς πρέπει να ήταν, ματσούκα. Λοιπόν, ο κ. Φωτιάς μας λέει θα πάτε στον κύριο Λυσαρίδη, θα σας δώσει και τα 15 εκατομμύρια. Λέω, δάσκαλε, λέω, εμείς, ξέρεις, 7 μαζέψαμε, τα 8 να δώσει καλά είναι. Πήγαμε στο γενικό, λέει, κοιτάξτε, τόσα δεν δίνονται. Α, δούμε τι θα πει ο υπουργός, ο κ. Μαγκριώτης θα είναι υπουργός. Όσα δώσει, εσείς ναι, πείτε και θα δούμε τι μπορούμε να πιέσουμε. Τελικά καταφέραμε και πήραμε 2 εκατομμύρια. Στην αρχή είχατε κάτι 500 χιλιάρικα, έλεγε. Ο κ. Λαρίδης μας λέει. Να μας δώσει στέγη στο Παύλο Μελάκη. Μήνυση. Μετά είπε να μας δώσει στέγη στο Παύλο Μελάκη, πηγαίνουμε το μετρό. Τελικά καταλήξαμε στα 2 εκατομμύρια. Μέγα ενεργέτη, πολύ καλά, δεν το συζητάμε. Πάλι λείπουν λεφτά. Προχωράμε λοιπόν σε σύναψη δανείου. Κάνουμε το αίτημα. Και πηγαίνουμε τώρα δύο παιδιά σχεδόν αμούστακα, εγώ κι άλλος ένας με μαλλιά στα δικά μου, αλλά σκεφτός εδώ, να ζητήσουμε το δάνειο. Μας λέει μια εκεί, εγώ έχω παίξει και σε θεατρικά, λέει με τον... ποιος έπαιζε θεατρικά τότε, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι, στο βίντεο ταινίες, με τον Τζανάκαλη. Μια κυρία έτσι, πολύ παρουσίαστη, κοντά στα 45, σύλλογο σποντίων φοιτητών. Στην Άλφα Μπανκ, ναι, πιστεύω. Ναι, δεν θυμάμαι, εξαίρετη κυρία. Μου λέει, εσείς τι είστε. Λέω, δάνειο. Τι δάνειο. 7 εκατομμύρια. Λέει, παιδιά, αυτά δεν γίνονται. Λέω, είμαστε πόντι, λέει, αλλά όχι και έτσι. Λέω, κοιτάξτε, εγγύηση το σπίτι που θα πάρουμε, υπάρχει, και μετά, ποιο θέλετε. Λέω, εγώ, ο ταμείας. Μου λέει, παιδί μου, είσαι φοιτητής. Τι είσαι, θα φύγεις αύριο. Λέω, ο ταμείας, και ταμείας φοιτητής. Λέω, εμείς το δάνειο το πάρουμε. Μου λέει θέλουμε εγγύητη. Λέω τι είναι ο εγγύητης. Τι να ξέρω τι είναι ο εγγύητης. Εγγύητη, τι είναι ο εγγύητης. Εγγύητης μου λέει καλοπληρωτής. Λέω έχουμε έναν. Κωνσταντίνος Φωτιάδης. Δάσκαλε, ερχόμαστε να πιούμε καφέ. Πάμε στον Κωνσταντίνο Φωτιάδη. Του λέμε ξέρετε έτσι και έτσι, 7 εκατομμύρια. Δάνειο. Λέω και τι. Λέει εγγύητης. Λέει εγγύητης. Του λέει εγγύητης σημαίνει καλοπληρωτής μας είπαμε. Και εσύ είσαι του λέω δημόσιος υπάλληλος και καλοπληρωμένος. Θα μπεις εγγυητής. Δεν το συζητάμε. Υπό έναν όρο. Του λέω ποιον. Αν οι επόμενοι από εσάς δεν το πληρώσουνε, γιατί οι δόσεις ήταν 100.000 δραχμές το μήνα, αυτό θα μείνει και θα το κάνουμε βιβλιοθήκη. Οπότε πεις του λέω, εγώ δεν έχω πρόβλημα, αφού εσύ θα το πληρώσεις, αν δεν το πληρώσουν οι άλλοι, θα το κάνουμε βιβλιοθήκη. Τι θες κάνω. Είμαστε στο να υπογράψουμε, αφού πλέον πήγαμε και τα καθαριστικά του κύριου Φωτιάδη. Είμαστε στο να υπογράψουμε και βρίσκεται η Εύξηνο Λέσχη Θεσσαλονίκης και προτείνει στον κύριο Φωτιάδη ότι για το 14ο της γενοκτονίας όπου χρειαζόταν 60 εκατομμύρια δραχμές, μπορεί να παραχωρήσει 7 εκατομμύρια δραχμές. Αξιοσέβαστο ποσό. Και αυτό που έκανε ο κύριος Φωτιάδης ήταν το αντιχάρισμα. Έτσι το πάμε. Αντιχάρισμα. Δεν τα πήρε ο κύριος Φωτιάδης. Δεν θα πω τα προσωπικά του γιατί τα ξέρω και πώς έγινε η έκδοση, αλλά τα έδωσε στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών. Η Εύξηνο Λέσχη είπε να τους γνωρίζουν, να πούμε ποιοι είναι αυτοί. Και έτσι μια μέρα μου λένε θα πας εσύ. Λέω όχι παιδιά, εγώ μόνος μου δεν πάω πουθενά. Θα έρθει όλο το διοικητικό, γιατί μπορεί να νομίζουν οι άνθρωποι ότι εγώ κάποιος είμαι και κάτι τα θέλω. Θα έρθουν, λέω, όλο το διοικητικό. Τρεις Κοζανίδες να έχει το Υπουργικό Συμβούλιο της Κοζάνης, μας φτάνει. Ένα ήμουν εγώ από Αθήνα, ένα από Καστοριά και λέει από Κοζάνη. Θα τη βρούμε την άκρη. Ήρθαμε λοιπόν εδώ στο Διοικητικό Συμβούλιο και ο κύριος Ακριδίδης προς τιμήν του μας λέει ότι αυτό που μας πρότεινε ο κύριος Φωτιάδης, εμείς το δεχόμαστε. Είχατε έρθει εσείς πρώτα. Για την ιστορία, ο Σταβασίδης, ο Σταβασίδης ο Κώστας έφερε τους φοιτητές σε επαφή με την Εύξηνο Λέσχη και έπεισε την Εύξηνο Λέσχη για τον καθηγητή. Μάλιστα. Δεν το γνωρίζω το όνομα αυτό. Τώρα το ακούω, το ήξερα. Ποιος
7. Ο τότε πρόεδρος ήμουν εγώ. Ήμουν με λιγότερα μαλλιά. Πιο κοντά. Και πιο αδύνατος, 15 κιλά. Με τον κύριο Τζεραπίδη, το θυμάμαι τον κύριο Τζεραπίδη. Με τον κύριο Τζεραπίδη, θεατέρατο ήταν μαζί μας, μαζί μου συμφοιτήτρια και μαζί μας στο σύλλογο. Ήρθαμε λοιπόν στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου λοιπόν. Πάντα υπάρχει και ο ένας που θα έχει την απορία, αντίρρηση και το παστολίδι, δεν θα με το όνομά του. Καλά να είναι όποιο είναι. Λέει, συγγνώμη, σε αυτά τα νεαρά παιδιά γιατί να δώσουμε τα λεφτά. Είστε σίγουροι ότι θα πάρουν και θα κάνουν. Προς τιμή του και ο κύριος Γαβρίδης που είναι παρόν ήταν και τότε, είπε μια κουβέντα μόνο. Τα παιδιά θα πάρουν τα λεφτά. Και φυσικά ο κύριος Ακριτίδης, επί τόπου επενεύει και λέει, δεν θα μου το όνομα του κύριου Ευθυνού. Ξέρετε, είστε ένας. Και είμαστε πολύ πέντεκα. Και φυσικά μαζεύτηκε και λέει, εντάξει παιδιά, και εγώ λέω απλά δεν ξέρω αν τους ξέρετε. Ναι, τους ξέρουμε. Και κάπου εκεί τελείωσε. Και έτσι ο σύλλογος, όσοι έχετε περάσει από τη στέγη, βλέπετε αυτό που βλέπετε. Στα 950. Ναι. Όχι, ήταν παραπάνω. Σίγουρα μέγας ευεργέτης είναι η Εύξηνος Λέσχη, αλλά ο οίκος Ακρίδα φοιτητού, αν θυμάμαι, εδώ δεν ανήκει και δεν άνοικε. Ό,τι κάνουμε για τα παιδιά μας, δεν τα κάνουμε. Εγώ έφερα το γιο μου επίτηδες σήμερα εδώ πέρα, γιατί πραγματικά καταλαβαίνω αυτό που έκαναν οι γονείς μου για μένα και συνεχίζει η μητέρα μου και κάνει και θέλω και πιστεύω ότι αυτό κάνανε και οι δάσκαλοί μου. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν που πέρασα ως φοιτητής από τη Θεσσαλονίκη και είναι κάτι που με τραβάει ξανά και ξανά, είναι αυτό ακριβώς, είναι δάσκαλοι μου. Ο κύριος Ηλιαρίδης που ήταν κάθε χρόνο στο χώρο και πάντα θα έδινε τη χορηγία, ο κύριος ο σχολεμένος, ο Αντωνιάδης ο Χρήστος, ο οποίος κάθε χρόνο θα έρχονταν στο χώρο και θα αγόραζε διπλές προσκλήσεις από αυτές που έπρεπε να πάρει, ο γιατρός, ο Παρχαρίδης, ο Γιώργος που δεν έχει χάσει χορό για χορό και πάρα πολλοί άλλοι που ίσως να ξεχνώ, αλλά δεν λησμονώ ποτέ. Ωραία είναι η Αθήνα, αλλά αυτό που χτίσα εδώ με έχει σημαδέψει όσο τίποτα άλλο στη ζωή μου. Είναι σχεδόν εφάμιλο με ένα αρνητικό γεγονός της ζωής μου. Αυτό της απώλειας του πατέρα μου. Άρα νομίζω ότι μπορείτε να καταλάβετε, ειδικά όσοι έχετε χάσει πατέρα, πόσο σημαντική ήταν το πέρασμα από εδώ πέρα και φαντάζομαι ότι για όλα τα παιδιά που περάσουν στους φοιτητές πόσο σημαντικό είναι το πέρασμα από αυτόν τον σύλλογο. Ποτέ δεν ξανασυμμετείχα σε κανένα άλλο σύλλογο. Ακόμη και στις Σαχαρνές όπου είναι ο Ευκλήδης, αυτό το οποίο κάνω είναι να δίνω τις συμβουλές μου, να βοηθάω οικονομικά από την θέση στην τοπική αυτοδιοίκηση που κατέχω και κατήχα, πάλι να βοηθάω όσο μπορώ. Αλλά ενώ μου ζητήθηκε πολλές φορές, δεν μπορώ να συμμετάσχω ξανά σε άλλο σύλλογο. Νομίζω ήταν ο ένας και μοναδικός. Να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Θεόφιλο τον Αφουξενίδη και να τον ευχαριστήσουμε και για την αναφορά που έκανε για την αγορά του κτηρίου. Του το ζήτησα και προσωπικά, καθώς ρωτώντας και εγώ ήθελα να έχουμε την πληρέστερη αναφορά σε αυτό το συμβάν, γιατί είναι από τα μεγαλύτερα, τις μεγαλύτερες κατακτήσεις του συλλόγου, οπότε ευχαριστούμε τον Θεόφιλο που μας την ανέλησε. Και ναι, αυτό. Συνεχίζουμε τώρα.